Καλημέρα τσακάλια, ήρθαμε εδώ πέρα για το φίλο μας το Ντουκάτι. Τον φέραμε εδώ να δούμε τι θα κάνουμε, αν φτιάχνετε, άμα δεν φτιάχνετε, αν θα φάτε τη σκόνη μου, αν θα φάω τη σκόνη σας. Και γενικά πάμε τώρα να μας τα πει ο ειδικός. Πρωτού πάμε. Έχουν βάλει και σκουφάκι για μην κρυώνει. Έχουν λύσει εδώ πέρα τέτοιο, τώρα κάνουν διάλειμμα, πάμε να τους δούμε, τρώνε, τι κάνουν. Ο ένας τρώει. Φαίνεται ποιοι δουλεύουν και ποιοι τρώνε εδώ μέσα. Τον πιάσαμε στο τέτοιο. Ναι. Και μικρόφωνα να μου πάρετε Όλα. συνέντευξη. Και πάμε, άντε εδώ, άσε τις άλλες δουλειές. Πάμε στο δικό μας. Το δικό μας τι κάνει λιμένο εκεί. Εδώ φτιάχνουμε καμιά καμπάνα να περνάει η ώρα. Τι να κάνουμε. Για ποιο μηχανάκι είναι αυτό? Εδώ για ένα τρέισερ. Έχει πολλά πράγματα. Και κοιτάκι του έχουμε έτοιμο. Καμπάνες του φτιάχνουμε, ό,τι θέλουμε. Θα πήρες και 3D printer. Printer, 3D printer. Τον είχαμε, απλά δεν το δουλεύαμε. Okay. Οπότε, αν θέλετε τώρα για το ντουκάτι που φέρατε, θα σας τακτοποιήσουμε. Για να δω λίγο καμπάνα. Τι να δεις, έλα. Στο τέλος θα τη δεις, τώρα ξεκινήσαμε. Θα γίνει δουλίτσα. Πάμε λοιπόν Στο τέλος και θα τα χτυπάει η δούμε. καμπάνα. Πάμε. Έχουμε βγάλει το ντεπόζιτο το οποίο ήταν λίγο πέδεμα και έχει εδώ πέρα και τις πινελιές του που σχολιάζαμε πριν. Έχουμε λύσει τώρα να δούμε τον εγκέφαλο από κάτω, κωδικούς κλπ. Να δούμε τι μπορεί να γίνει, υπάρχει κάτι στο ίντερνετ, υπάρχει κανένα πρόγραμμα. Να μας πούνε τώρα οι ειδικοί. Στο ψάξιμο. Stay tuned. Ερχόμαστε από λεπτό σε λεπτό για εσάς. Από δευτερόλεπτο σε δευτερόλεπτο. Είχαμε αυτά που θέλαμε. Made in India ο εγκέφαλος. Μπορείς να ζουμάρεις. Ωραία, εγώ θα κάνω το δικηγόρο διαβόλου γιατί η Suzuki που το φτιάχνει. Ταϊβάν. Όχι. Λοιπόν, καταρχάς, όπως τα έλεγα, 2 όλαγα παραπάνω από το άλλο που έχετε να μου μετρήσει. Σωστά. Ωραία. 100,2 για την ακρίβεια. Τροχό, τροχό. Άντε. Από ροπή έχουμε τη μέγιστη υποδύναμη, τη βγάζει καταρχήν γύρω στις 9.000 στροφές. Η μέγιστη υποδύναμη κρατιέται από τις 6,5 μέχρι τις 8 περίπου. Έχει τη μέγιστη ροπή, βγάζει 8,5 κιλά ροπή και 100 αλογάκια. Έχει κόφτη στις 10%. Η διαχείριση καυσίμου, για να δούμε και διαχείριση πως είναι. Εντάξει, είναι φτωχό χαμηλά. Σε γενικές γραμμές αυτά τώρα για να περνάνε γύρω 6, όλες οι μοτοσυκλέτες είναι και αέρα που λέμε. Okay. Εντάξει, λοιπόν, σε γενικές γραμμές είναι μια χαρά το μηχανάκι. Δούμε και την All Gear. Το μηχανάκι έχει μια τελική στον κόφτη πραγματικά γύρω στα 2,20 κάτι, 2,22, 2,23. Στα ψηλά εντάξει το άλλαξα και ψηλοκρεμάει το μηχανάκι. Δηλαδή μετά τις, να δούμε εδώ, σε στροφές, μετά τις 9.000 κρεμάει απότομα το μηχανάκι. Ναι. Γι' αυτό και στην All Gear δηλαδή βλέπεις το άλλαξα εγώ αναγκαστικά μετά τις 9 και βλέπουμε ότι είμαστε στο κρέμα. Δηλαδή κάνω αλλαγή 9,5 και πηγαίνει 10 και κρεμάει. Τέλος πάντων, εντάξει. Εκεί κάτω που έχει την καμπύλη, την πρώτη. Λοιπόν, η καμπύλη πρώτη, το είδες εσύ. Λοιπόν, τέλος πάντων, το κατσάρωμα. Να. Αυτό το κατσάρωμα εδώ, όπως σου έδειξα πριν για τη διαχείριση, είναι πάρα πολύ φτωχό. Το βλέπεις στο μηχανάκι. Ανεβάζει 15 μέρη αέρα. Το βλέπεις. Αυτό τώρα, άμα βρούμε να διαβάσουμε τον εγκέφαλο, φτιάχνεις τώρα.
Μην βιάζεστε, όλα θα τα φτιάξουμε. Λες να μην το φτιάξουμε, θα το φτιάξουμε. Λέει, να τα αφήσουμε έτσι. Αυτό με τι βελτιώνεται δηλαδή, με τη διαχείριση βενζίνη, ας πούμε. Κοίταξε, όλες οι καινούριες μοτοσυκλέτες, γιατί όπως σου έχω πει, δυναμομετρούμε και για το περιοδικό το Μοτό εμείς. Έχω πάθει πλάκα. Μου φέρνουν το μεταξύ και κάτι μοντέλα τα οποία ούτε καν τα ξέρω. Κάτι QJ, Vogue, πώς τα λένε. Κινέζικα. Vogue, Μιλάμε CF ότι Moto. δουλεύουν με 14,5 και 15 μέρες αέρα. Δεν ξέρω δηλαδή αυτά τα μηχανάκια πώς πραγματικά δεν θα βγάλουν ζημιά. Κι εγώ Γιατί εκεί το δεν φτωχό ήμουνα. μείγμα είναι λίγο άσχημο για τον κινητήρα, γιατί και θερμοκρασίες παραπάνω έχουμε και τοπικά στο χώρο καύσεως, στην κεφαλή και σε αυτά είναι υπερβολικές θερμοκρασίες, γιατί είναι στεγνή καύση. Τέλος πάντων, όλα τα καινούργια μοντέλο λόγω Euro 6 είναι ρυθμισμένα να καίνε αέρα, όπως λόγω. Έτσι. Όσο Εκεί δυνατόν δεν είναι. ήμουνα και εγώ τώρα που είδα, στο 14. Είσαι στο χαμηλό κομμάτι εσύ που δεν είναι τόσο πρόβλημα και το βασικό είναι που μας ενδιαφέρει ειδικά το σταθερό γκάζι όταν πηγαίνουμε ταξίδι. Έτσι, στο 100% μια μοτοσυκλέτα δεν δουλεύει μέσα στην πόλη, τέλος πάντων ένα τέτοιο τουριστικό μηχανάκι δεν πάει συνέχεια. Τέρμα, ναι, οκ. Κλείσιμο. Τέρμα, κλείσιμο. Που Και όσο αυτό δεν έδινες, δημιουργεί και ζημιά. Αυτό που μας έδινε. ενδιαφέρει είναι όταν πηγαίνουμε, γιατί το Ντουκάτι συγκεκριμένα, ας πούμε, να πάμε ένα ταξίδι. Να πάμε μέχρι την Κόρινθο, ξέρω εγώ, στον Πύργο που θα πας, δεν ξέρω, στη Θεσσαλονίκη, βγαίνεις έξω, πηγαίνεις πορεία λοιπόν. Αυτό μας ενδιαφέρει πολύ. Όταν πηγαίνουμε σταθερό γκάζι στο ταξίδι, να έχει μια σωστή διαχείριση. Έτσι. Okay. Και γι' αυτό και δεν υφίσταται πολλοί που έρχονται και μου λένε κάντο μου οικονομικό να μην καίει το ταξίδι. Δεν πάει έτσι. Κάντο μου ασφαλές θα πρέπει να λέει, για να καίει αυτό που πρέπει να κάψει και να έχω υγιή λειτουργία. Εντάξει. Κοίτα, σκέψου ότι τώρα καίει το ίδιο με το GX. Ναι. Το ίδιο, έτσι. Ναι. Και μπορεί να έχω και λίγο μεγαλύτερο ντεπόζιτο. Οπότε και με τα ίδια και παίζει να έχω και ένα λίτρο μεγαλύτερο. Εντάξει. Και είναι 950, είναι 1000, είναι φτιαγμένο. Το 950 με το 1000 Το GX γαμάει. του Γιώργου. Το GX θα το δούμε, θα το κάνουμε τεστ με το άλλο το GX. Τώρα έρχεται βίντεο. Θα βγούμε λίγο να δούμε αν πηγαίνουν μαζί ή όχι. Θα σε πατήσω. Αλλά, για να σε δω, για να σε δω. Λοιπόν, αυτά. Συνεχίζουμε και βλέπουμε παρακάτω. Ωραία. Εντάξει. Άντε να δούμε τι θα δούμε. Και τώρα πάμε να δούμε τα χρονιά που είναι το εύκολο κομμάτι, ας το πούμε εύκολο. Που δεν γίνεται να φάμε πόρτα, αυτό εννοώ εύκολο. Και μετά το δύσκολο κομμάτι θα το κάνουμε και εμείς απλά θα έρθουμε να το βάλουμε. Θα φύγουμε. Με εξάτμιση τι θα κάνουμε. Με εξάτμιση. Έχει σκοπό να αλλάξει κανένα τελικό. Έχω σκοπό να την αλλάξω όλη. Από λαιμούς να ξυλώσω. Βέβαια είναι πάρα πολύ όμορφο τελικό αυτό. Έτσι. Για μαμά δεν είναι άσχημο. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Το θέμα είναι ότι. Θέλω να γράψω ένα καρτζάκαλ εδώ. Αυτό είναι το εύκολο. Ρε. Σήμερα με τα μηχανήματα που υπάρχουν. Δηλαδή έχουν. Γι' αυτό λέω πολλές φορές ότι χαθήκαν οι αξίες των ανθρώπων. Έτσι. Κάποτε ας πούμε ο άλλος κάλυζε. Έτσι. Τώρα παίρνεις το λέιζερ και χτυπάς ό,τι θες πάνω. Όχι καρτζάκαλ, ό,τι θες. Έτσι. Όπως είπαμε και πριν για το 3D printer. 3D printer, 3D printer. Θέλετε velocity με 3D printer, 3D printer. Κανένα πρόβλημα. Έτσι. Πατάω το κουμπί και βγαίνει. Ένα σχέδιο είναι όλο. Εντάξει, θα τα δούμε. Καλό είναι πάντως να βρούμε ένα τελικάκι να βάλουμε, να το βοηθήσει. Τι τελικό και όλο θέλω να το βρω, να τα αλλάξω. Θα δούμε. Οκ, προχωράμε και βλέπουμε. Τώρα με το γρασάκι. Έκανε δουλειά, Φίλε, όπου πέφτει λιπαντικό γίνεται δουλειά. Δεν το γράψα. Φίλτρο του κάτι. Τι θες να έχει. Τα φίλτρα κάθε πότε τα αλλάζουμε. Αυτό το φίλτρο κάθε πότε πρέπει να αλλάζει. Αυτό έχει να κάνει, κοίταξε, οι κατασκευαστές σου λένε ότι στα 12.000 πρέπει να κάνεις έλεγχο το φίλτρο. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος κινείται σε καθαρό περιβάλλον μπορεί να κάνει μέχρι και 20.000 χιλιόμετρα να είναι καθαρό το φίλτρο. Και ένας άλλος ο οποίος είναι σε βρώμικο περιβάλλον να το χαλάσει σε 7.000. Βουνό, ας πούμε, και τέτοια. Αυτό βλέποντας και κάνουμε. Ωραία, και εσύ τα εδώ. Για ασφάλεια. Ρε, τι έχει εδώ μέσα. Τίποτα άλλο δεν βάζανε. Γι' αυτό έχουν βάλει τη σίτα. Τι. Τι. Αυτό βλέπω να τα αφήνουμε ανοιχτό. Λύνουμε. Πολύ πνιγμένο το μηχανάκι σου. Όχι, δεν είναι αυτό. Να δείτε τι έχει μέσα τώρα. Μετά από μερικές μέρες για εσάς δευτερόλεπτα, ξαναήρθαμε στο συνεργείο. Έχει τελειώσει τα velocity, σωστά. Τελειώσαμε.
Θέλουμε από λίγες πολλές δοκιμές. τεχνικά χαρακτηριστικά. Ξέρω ότι έφαγες πολλές μέρες εδώ πέρα. Κοίταξε, όπως είχα ξαναπεί, το να φτιάξουμε ένα velocity είναι πολύ εύκολο. Είτε στον τόρνο, είτε 3D printer που ήθελες ορίστε. Το θέμα είναι να δουλεύει. Μπράβο. Όλη η υπόθεση είναι να δουλεύει και να δίνει καλύτερη απόδοση στον κινητήρα μας. Πόσα δοκιμάσαμε διαφορετικά? 4. 4. Και είναι και πολύ εύκολο μηχανάκι. Αυτό ειδικά το μηχανάκι το Ducati. Για να λυθεί και για να φτάσεις, λύσει το φιλτροκούτι, πρέπει να κατεβάσει το μοτέρ. Τέλος πάντων. Μιλάω και κουνιέται η κάμερα, οπότε Λοιπόν, να πούμε ότι εγώ συνεχίζω το βίντεο γιατί ο άλλος έχει ένα πρόβλημα με το μάτι του και δεν μπορεί να βγει στην κάμερα. Τι είναι, σου μπήκε σφίγγα στο μάτι. Συγκινήθηκε. ήρθα εδώ αυτό και συγκινήθηκα. Κρυθαράκι μάλλον. Λίγο κρεμμύδι βάλε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Φτιάξαμε λοιπόν διάφορα. Όπως βλέπετε εδώ. Τα πρώτα είναι αυτά. Δεν έχει είναι πρώτα και δεύτερα. Είναι κοντά, είναι πιο μακριά, είναι dual stack. Έτσι. Που πιστεύαμε ότι θα δουλέψουν, αλλά τελικά όπως σε πολλά μηχανάκια έτσι μας δίνουν καλά αποτελέσματα, αλλά τελικά δεν είδαμε καλά αποτελέσματα γιατί είναι λίγο περίεργο το φιλτροκούτι. Αυτά να πούμε ότι κάθε φορά που φτιάχνατε ένα, τρέχατε στο δυναμόμετρο για να δούμε. Ναι, αυτά παίρνουμε μετρήσεις. Βλέπουμε αν αλλάζει η διαχείριση καυσίμου, βλέπουμε αν αλλάζει η ταχύτητα του αέρα μέσα στο injection. Μετράμε δηλαδή την ταχύτητα του αέρα και βλέπουμε αν αλλάζει ο παλμός στο φιλτροκούτι μέσα και πώς διαπερνάει από το φίλτρο. Γιατί αυτό το φιλτροκούτι είναι λίγο μυστήριο, να το δείξουμε λίγο, να βγάλω το τεπόζιτο. Έχει μια πάρα πολύ καλή είσοδο, αλλά για το πίσω κύλιδρο. Στο μπροστινό κύλιδρο πρέπει να κάνει ο αέρας ένα loop και να γυρίσει για να μπει στο injection. Άρα είναι σαν να μην πηγαίνει καθόλου αέρα στο μπροστινό. Και εκεί αρχίσαμε και παίξαμε μετά με διαφορετικά χωνιά. Δηλαδή μακρύ κοντό, κατάλαβες, με dual stack, τέλος πάντων. Κάναμε διάφορες δοκιμές, φάγαμε 2 μέρες εδώ πέρα, βάλε βγάλε. Εν τέλει είδαμε ότι καταλήξαμε στο πιο μακρύ χωνί, σε αυτά εδώ πέρα και από της μάνας του. Δηλαδή, αυτό μας έδειξε ειδικά στο μπροστινό κύλιδρο ότι θέλει να ισιώνει ο αέρας, δηλαδή... Αυτό είναι της μάνας του. Αυτό είναι της μάνας του. Αυτό είναι της μάνας του. Okay. Και αυτά είναι, βλέπεις, είναι αρκετά πιο μακριά, είναι 20 χιλιοστά λίγο πιο μακριά. Και αυτά είναι από αυτά που φτιάξετε εσείς. Βέβαια δεν είναι μόνο αυτό, έχουν και άλλο διαφορετικό κόνο. Έτσι. Βλέπω βάλατε και Ducati V2 εδώ πέρα. Ναι, εντάξει, το γράψαμε εδώ για το φίλο σου να γράφει Ducati. Έτσι. Το βάλαμε εμείς. Ναι, και το MT. Λοιπόν, εντάξει, έχουμε δυνατότητα πλέον να φτιάξουμε σε όλες τις μοτοσυκλέτες velocity. Και όποιος το κάναμε πιο μακρύ αυτό. Είναι πιο μακρύ και έχει και άλλες μοίρες. Okay. Άρα παίξαμε ωραία μπαλίτσα εδώ πέρα. Ναι. Θα σου πω ότι... Όχι ακριβώς. Θα σου πω τι γίνεται. Αυτό το συγκεκριμένο μηχανάκι, γιατί στην πορεία ήρθε, μέσα στη βδομάδα την περασμένη, ήρθε ένα παρόμοιο μηχανάκι. Hyper Motard SP. Okay. Το οποίο εκεί έπαιξε τελείως. Ενώ φοράτε ίδια σώματα, το φιλτροκούτι είναι τελείως διαφορετικό. Έτσι. Γιατί το φιλτροκούτι πάνω έχει μια πάρα πολύ ωραία είσοδο. Είναι σαν να είναι στάδιο 2 το φιλτροκούτι. Βάλαμε ένα DNA φίλτρο, έτσι. Αλλά όλο αυτό εδώ από κάτω πρέπει να βγάλω το πόσο να το δείτε. Να το βγάλω 2 λεπτά. Ναι, θα το βγάλω. Κόψε να το βγάλω να το δεις. Εδώ έχουμε και το DNA το φίλτρο. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπεις, αυτό εδώ είναι το μπροστινό κομμάτι. Εδώ λοιπόν εισέρχεται ο αέρας και το αφήνει, έρχεται και παίρνει σε όλο αυτό εδώ ανοιχτό. Δηλαδή όπως βλέπεις, εδώ μέσα είναι το ένα injection και το άλλο μπροστά. Το μπροστινό βέβαια δεν μπορεί να φανεί όπως βλέπεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο, είναι εκεί μέσα. Είναι και πολύ δύσκολο είναι εκεί στο βάθος. Τέλος πάντων, κάτσε να φέρω ένα φακουδάκι, μπας και το δεις, περίμενε. Το βλέπεις? Και το άλλο Το injection που είναι εκεί πίσω. Άρα ο αέρας έρχεται από εδώ, είπαμε. Ο αέρας έρχεται από εδώ μπροστά, στο δεύτερο κατευθείαν. από αυτό εδώ το κομμάτι, εδώ, από εδώ και έρχεται και μπαίνει μέσα. Τι γίνεται, στο πρώτο velocity, εδώ όπως βλέπεις είναι το φίλτρο του DNA που μπαίνει. Βλέπεις, το φίλτρο είναι τελείως ανοιχτό. Και έρχεται και μπαίνει αυτό από πάνω εδώ έτσι. Ωραία. Και το αφήνει όλο ανοιχτό, είναι σαν στάδιο 2. Δηλαδή όλο αυτό πάει και σκάει πάνω στο φίλτρο. Και ακριβώς από κάτω είναι το πρώτο σώμα. Επειδή είναι βέτο μοτέρ, το άλλο είναι μπροστά. Οπότε πρέπει να κάνει ένα λούπο αέρας, ένα γύρισμα, το οποίο εκεί είχαμε λίγο προβληματάκια. Δηλαδή, όχι προβληματάκια στο ότι χάνει η μοτοσυκλέτα, να πάρουμε, να του δώσουμε δύναμη από αυτό που έχει δώσει το εργοστάσιο. Γιατί όπως έχω ξαναπεί, είναι ορισμένα velocity και ορισμένα φιλτροκούτια που το εργοστάσιο έχει κάνει ό,τι καλύτερο μπορούσε. Οπότε για να βελτιωθεί μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο.
Έτσι, είναι σε μοτοσυκλέτες που τα χαϊδεύεις, βάζεις velocity και λέει μπα, βλέπεις πάνω 5 άλογα, 10 άλογα. Τι έγινε. Γιατί το χρειαζόντουσαν. Εδώ είναι μελετημένο λίγο. Το προηγούμενο, δηλαδή το Hypermotard που είδαμε και θα το παρουσιάσουμε και αυτό στο Facebook του μαγαζιού, δούλεψε πάρα πολύ καλά γιατί είχε άλλο φιλτροκούτι, είχε ένα μακρόστονο φίλτρο από πάνω. Οπότε ο αέρας εισέρχεται και από τις δύο και στα δύο σώματα κατευθείαν και στους δύο κυλίνδρους. Καταλαβες. Ναι, κατάλαβα. Δεν είναι δηλαδή να είναι μόνο στο πίσω πιο εύκολο η εισαγωγή. Έτσι. Okay. Αυτά. Γιατί δεν είναι ραμέρ το φιλτροκούτι, έτσι. Είναι ατμοσφαιρικός κινητήρας που προσπαθεί να ρουφήξει, προσπαθεί να τραβήξει αέρα. Αλλά δείχνει τουλάχιστον σε αυτό να έχει κάνει καλό σχεδιασμό στο φιλτροκούτι. Ναι, εντάξει. Τέλος πάντων με τα 1000 ζόρια, γιατί δεν μπορώ να πω ότι είναι wow αυτό που είδαμε, αλλά πήρε όλη την καμπύλη από 3 έως 5 άλογα το μηχανάκι. Είναι wow, δεν είναι. Ναι, γιατί και δεν έχουμε κάνει τίποτα άλλο. Έτσι, ούτε εξάτμιση έχουμε βάλει, ούτε πρόγραμμα έχουμε βάλει. Και τώρα έτσι θα ακολουθήσει το πρόγραμμα. Που εντάξει, τώρα δεν είναι το αν θα πάρουμε ένα άλογο παραπάνω, είναι απλά για να φτιάξουμε λίγο ακόμα τη διαχείριση καυσίμου να είναι πιο ομαλό. Εντάξει, άμα φύγει και όλη αυτή η εξάτμιση με τους καταλήτες, αυτά θα ξυπνήσει πολύ. Εντάξει. Όπως έχουμε ξαναπεί, η υποδύναμη βγαίνει από την εξάτμιση, από εγκεντροφόρους, από το φίλτρο, δεν βγαίνει από το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα είναι να συνθέσουμε αυτά. Ναι, σωστά. Δηλαδή, όταν δίνουμε πολύ αέρα και αδειάσουμε και τα καυσαέρια, να έρθουμε να ρετουσάρουμε το μείγμα να είναι σωστό, η διαχείριση καυσίμου να είναι σωστή. Αυτό μας ενδιαφέρει. Έτσι, γιατί πολλοί, όπως έχω ξαναπεί, λένε θα βάλω πρόγραμμα, πόσα άλογα θα πάρω. Μα το πρόγραμμα πρέπει να είναι πολύ χάλια το μηχανάκι για να πάρει άλογα. Έτσι. Τα άλογα τα παίρνουμε από όλα αυτά τα τριγύρω. Velocity, φίλτρα, εξατμίσεις κτλ. Ωραία, πάμε να δούμε τη δυναμομέτρηση και φύγαμε για εξάτμιση. Λοιπόν, έχει διαφορά, δεν είναι ότι δεν έχει διαφορά. Βλέπεις. Εδώ, ναι. Και στα ψηλά τώρα έχει αλλάξει λίγο η διαχείριση, αλλά όπως βλέπουμε εδώ πέρα, ξεκινάει, ας πούμε, κοίτα εδώ, 42-47. Στις, κάτσε συγγνώμη να βάλω στροφές. Βλέπεις, 42-46, 42-47. Εδώ πάλι που είναι λίγο κατσαρό, γιατί είναι και η διαχείριση λίγο περίεργη, 50-56. Έχουμε φτάσει και 6 και 7 άλογα, να σου πω την αλήθεια. Βλέπεις, και εγώ δεν το είχα δει. Θα δει μεγάλη διαφορά στον δρόμο. Ναι, αυτό το κομμάτι εδώ. Και είναι μεγάλο κομμάτι. Δηλαδή έτσι, είναι από κάτσε. τις 4 κάτι μέχρι τις 8 παρά. Δηλαδή είναι από τις 3.500 στροφές και μετά το μηχανάκι έχει πάρει και ροπή, έτσι. Δεν είναι μόνο. Κοίτα εδώ. Έχει πάρει μισό κιλό ροπή σχεδόν. Έτσι. Δηλαδή παντού σε όλο το φάσμα είδες πως. Και κάτσε για να καταλάβεις τώρα αυτό που λέγαμε πριν. Κοίτα να δεις πως γίνονται τα πράγματα τώρα. Κοίτα, πρώτο χωνί. Την πράσινη, τη βλέπεις. Μάλλον κάτσε να το πω αλλιώς. Περίμενε. Πρώτο χωνί. Κοντό, τίποτα. Βλέπεις. Δεύτερα. Τρίτα. Πήραμε λίγο στα ψηλά. Βλέπεις. Και ήρθαμε εδώ σιγά σιγά. Μετά ήρθαμε σε αυτά, τα βάζω όλα μαζί και φτάσαμε εδώ. Δηλαδή βλέπαμε. Είναι πολλά τώρα που πρέπει να σου εξηγήσω. Γιατί αυτό το κάνουμε σχεδόν 30 χρόνια. Έτσι, βέβαια τότε ήταν και καρμπιρατέρ και μετά ήρθαμε στα injection. Γιατί στα καρμπιρατέρ ήταν θεαματικά τα πράγματα, απλά έπρεπε να ρυθμίσει κατευθείαν τη διαχείριση καυσίμου. Δεν μπορούσε να δουλέψει το μηχανάκι. Έτσι, φαντάσου δηλαδή με το που έβαζες ελεύθερο φίλτρο στα καρμπιρατέρ, δεν προλάβεις τον γκάζι να ανοίξεις. Με το που άνοιγες, έμενε το μηχανάκι. Έτσι, μόλις άλλαζες δηλαδή την ταχύτητα του αέρα. Έτσι, και έπρεπε να το ρυθμίσεις για να δούμε. Αλλά βλέπαμε θεαματικά πράγματα και εκεί. Τώρα, με τα χρόνια που ήρθαν τα injection, βελτιώνουν πολλά πράγματα. Δηλαδή, μπορείς να παίξεις να δεις τι καλύτερο δουλεύει. Βοηθάει δηλαδή τον κόσμο, βοηθάει τα φίλτρα αέρα. Παλιότερα τις εξατμίσεις. Ο άλλος βάζει τώρα εξάτμιση και φίλτρο και βλέπει το μηχανάκι δουλεύει. Γιατί να το ρυθμίσω. Γιατί βελτιώνει λίγο ο λάμδα το χάρτη και μπορεί και δουλεύει. Όχι όμως ότι είναι σωστό. Δηλαδή παλιότερα δεν υπήρχε αυτό. Στα καρμπιρατέρ δεν το συζητάμε. Και εμείς να πούμε ότι τρενάρουμε το πρόγραμμα γιατί θα μπει εξάτμιση. Ναι, για να τα κάνεις όλα μαζί. Ναι. Για να τα κάνεις όλα μαζί. Αλλιώς θα το κάναμε ακόμα και μόνο φίλτρα. Μόνο και όχι, δεν είναι αυτό. Αυτό είναι το πιο σωστό που κάνεις. Γιατί άλλο να τα κάνεις όλα μαζί και να κάνεις μια δυναμομέτρηση, και άλλο να έχεις στις 10 μέρες είναι σαν να κάνεις δίαιτα. Έχασα τόσα κιλά. Στις 20 μέρες έχασα τόσα κιλά. Για να ξέρεις πώς πας σταδιακά και τι σε βοηθάει. Οπότε τώρα θα δούμε η εξάτμιση βοήθησε. Πού βοήθησε. Βοήθησε στις μεσαίες, βοήθησε στα ψηλά, δεν βοήθησε καθόλου. Υπάρχει και αυτό. Έτσι, υπάρχει μια εξάτμιση λάθος που την αδειάζεις και γίνεται ο χαμός. Δηλαδή, τώρα αν θα έρθεις θα πρέπει να έχουμε μια κόντρα εμείς μεταξύ μας με τα GSXS. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, θα το δούμε στην πορεία αυτό. Εκεί φτιάξαμε μια εξάτμιση με τον Παπαγιάννη, έτσι, που
δεν χάσαμε πουθενά, θα τη δεις. Έτσι, σε ένα μαμάτζι SXS. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο αυτό. Εκεί λοιπόν παίζει ρόλο τώρα τι εξάτμιση θα βάλεις, εάν θα βγάλεις τελείως τον καταλύτη, πώς θα γίνει η ένωση, το 4 σε 2 σε 1, το 4 σε 2, το 2 σε 1, αν είναι δικύλιτρο το μοτέρ. Γιατί την καμπύλη της μοτοσυκλέτας την καθορίζουν οι εκεντροφόροι, διάμετρο, διαδρομή και η εξάτμιση. Αυτά τα τρία πράγματα είναι πάρα πολύ βασικά. Ναι, αλλά την εξάτμιση που λες ότι σου έφτιαξε, την έφτιαξε με γνώσεις, ας πούμε, δικές σου, κάντουν έτσι εδώ, εκεί. Κοίταξε να δεις, ο Παπαγιάννης αυτή τη στιγμή έχει αποκτήσει μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Καταρχήν είναι καλλιτέχνης στο χώρο του. Έτσι, είναι και από τους πρώτους που μπήκε στο τιτάνιο και φτιάχνει, δηλαδή δεν του λείπει τίποτα. Είτε δεις μια εξάτμιση εργοστασιακή τιτάνιο από δυνατές εταιρείες, δεν χρειάζεται να πούμε ονόματα. Μ' αρέσει γιατί εγώ υποστηρίζω τη χώρα μου και είναι ένας Έλληνας ο οποίος έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στο χώρο του, στο χώρο της εξάτμισης. Έχει αποκτήσει όμως και πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, γιατί τι γίνεται. Παλιότερα ήμουνα μόνο εγώ και άλλος ένας, ξέρω εγώ, με δυναμόμετρο το 92 που ήρθα εδώ. Τώρα έχουν βγει πάρα πολλά δυναμόμετρα, οπότε ψάχνονται και οι νέοι πλέον μηχανικοί στο να βελτιώσουν πράγματα και αρχίζουν, πάνε. Τρέχουν μια μοτοσυκλέτα, λέει φτιάξω με αυτήν την εξάρτηση. Τι θέλω πιο μακριά, τι θέλω πιο κοντή. Παίρνουν στοιχεία και αυτοί, παίρνουν στοιχεία και ο Παπαγιάννης. Γιατί είπαμε ότι το καλύτερο διαγνωστικό είναι το δυναμόμετρο. Οπότε μπορείς να δεις ακριβώς τι γίνεται. Αν βαδίζεις σωστά ή αν βαδίζεις λάθος. Έτσι. Οπότε η γνώση δεν πάει μόνο στο μηχανικό, πάει και στον κατασκευαστή. Καταλαβες. Ναι. Δηλαδή, όπως εμείς έχουμε γνώση τώρα με τα velocity και ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται, έτσι έχουμε αποκτήσει όμως γνώση και για όλα τα άλλα. Γιατί βάλε τώρα τόσα χρόνια δυναμομετρήσεις, καταλαβαίνεις ότι με το που ανέβεις πάνω σε μια μοτοσυκλέτα και τρέχεις, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Τι γίνεται και έξω, όχι μόνο μέσα. Έτσι. Γιατί αυτή είναι η εμπειρία ενός μηχανοσυνθέτη σωστού, που ή χρήστη δυναμόμετρου ή τέλος πάντων μηχανολόγου, μηχανικού, ό,τι και αν είναι αυτό, είτε σε αυτοκίνητο είτε σε μοτοσυκλέτα. Να μπορεί να καταλαβαίνει μέσα σε ένα κλειστό χώρο που πάμε με 100, 200, 300 χιλιόμετρα εδώ μέσα, εάν αυτό που ισχύει εδώ μέσα ισχύει και έξω. Αυτό είναι το βασικότερο. Γιατί εδώ μπορεί να δούμε 105 άλογα και να βγεις έξω και να μην ανεβάζεις το μηχανάκι. Ωραία. Έτσι. Όταν θα βγείτε οι δυο σας με το GX και με το άλλο, θα πάρετε μια βόλτα για το V2, να δούμε τι λέει στον δρόμο. Κοίταξε, για να γίνει μια σύγκριση πρέπει να έχεις αντίστοιχο. Να βρούμε δηλαδή άλλο ένα αντίστοιχο. Όχι, με την έννοια οδηγικά πώς είναι. Οδηγικά, εγώ δεν είμαι ο ειδικός σε αυτό το κομμάτι. Αυτό μπορεί να το κάνει αυτοί που τεστάρουν μοτοσυκλέτες στα περιοδικά κτλ. Εγώ δηλαδή. Ναι, μπράβο. Εδώ, το τσακάλι. Εντάξει, σε αυτό δεν είμαι ειδικός. Αλλά εγώ αυτό που μπορώ να καταλάβω είναι ένα μοτέρ, το πώς αποδίδει εδώ, το πώς είναι η διαχείριση καυσίμου σε αυτό το περιβάλλον μετά από τόσα χρόνια. Μπορώ να καταλάβω αν αυτό το μηχανάκι πήρε για έξω δύναμη ή αυτό που έχει πάρει μάλλον δεν θα το καταλάβει ποτέ ο χρήστης. Είναι πάρα πολύ λίγο, καταλαβες. Γιατί μπορεί εδώ να βλέπεις 3 άλογα σε κάποιο σημείο, αλλά έτσι όπως έχει αλλάξει η διαχείριση και η καμπύλη σε εκείνο το σημείο, έξω να είναι θεαματικό. Και εσύ να λες, έλα μωρέ τώρα, σιγά τώρα για 3 λογάκια, έξω να είναι θεαματικό αυτό. Και να το χρειαζόταν εκεί το μοτέρ. Και γι' αυτό και το έδωσε. Γιατί όλα τα μοτέρ, πώς να σου το πω, φεύγουν από το εργοστάσιο και δεν έχουν δώσει το τέλειο παντού, σε όλο το φάσμα. Έτσι. Εντάξει, ο κατασκευαστής θέλει να πουλήσει μια μοτοσυκλέτα να αρέσει στον κόσμο και να κάνει περισσότερες πωλήσεις. Εμείς τώρα τι ψάχνουμε, μέσα από αυτή τη μοτοσυκλέτα που κατασκευάστηκε, τις λεπτομέρειες που δεν τις έχει κάτσει να τις ψάξει ο κατασκευαστής, γιατί δεν τον ενδιαφέρει στο κάτω-κάτω, να κάτσουμε να του ξεψαχνίσουμε τι άλλο μπορεί να δώσει. Εντάξει, πάλι καλά δεν τα ψάξε γιατί τα βρήκαμε εμείς. Εντάξει, αυτή είναι όλη η υπόθεση. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, μην ζαλίζουμε τον κόσμο και τα λέμε. Δυναμικοί και με άλλες μετρήσεις να δούμε τι θα γίνει. Πάμε.